Γνωρίζαμε. Η πιστωτική κρίση σε εικόνες. Τι είναι η πιστωτική κρίση? Είναι ένα παγκόσμιο οικονομικό φιάσκο το οποίο περιλαμβάνει όρους που προφανώς έχετε ακούσει, όπως στεγαστικά υψηλού ρίσκου, τιτλοποιημένες απαιτήσεις, παγωμένες πιστωτικές αγορές και ασφάλιστρα κινδύνου. Ποιοι επηρεάζονται? Όλοι. Πώς έγινε? Να πώς. Η πιστωτική κρίση φέρνει κοντά δύο ομάδες ανθρώπων, ιδιοκτήτες σπιτιών και επενδυτές. Οι ιδιοκτήτες σπιτιών αντιπροσωπεύουν τις υποθήκες τους και οι επενδυτές αντιπροσωπεύουν τα χρήματά τους. Αυτές οι υποθήκες αντιπροσωπεύουν σπίτια και αυτά τα χρήματα μεγάλα ιδρύματα όπως συνταξιοδοτικά ταμεία, ασφαλιστικές εταιρείες, αμοιβαία κεφάλαια κλπ. Αυτές οι ομάδες έρχονται κοντά μέσω του οικονομικού συστήματος, ένα μάτσο τράπεζες και χρηματιστές γνωστό ως Wall Street. Μπορεί να μην φαίνεται, αλλά οι τράπεζες της Wall Street είναι στενά συνδεδεμένες με τα σπίτια στη Main Street παντού. Για να καταλάβετε πώς, ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Χρόνια πριν, οι επενδυτές καθόντουσαν πάνω στους σωρούς από τα χρήματά τους, ψάχνοντας για μια καλή επένδυση, για να βγάλουν ακόμη περισσότερα χρήματα. Παραδοσιακά πάνε στη Fed, την κεντρική τράπεζα, για να αγοράσουν ομόλογα που θεωρούνται ως η ασφαλέστερη επένδυση. Αλλά μετά τη χρηματιστηριακή κρίση των εταιριών τεχνολογίας και το σοκ της 11ης Σεπτεμβρίου, ο πρόεδρος της Fed, Alan Greenspan, κατεβάζει τα επιτόκια στο 1% για να κρατήσει ζωντανή την οικονομία. Το 1% είναι πολύ χαμηλή απόδοση για επενδύσεις και έτσι οι επενδυτές λένε ευχαριστούμε, δεν θα πάρουμε. Η άλλη όψη όμως είναι ότι οι τράπεζες της Wall Street μπορούν να δανειστούν από τη Fed με κόστος μόνο 1%. Υπολογίστε και τα πλεονάσματα της Ιαπωνίας, της Κίνας και της Μέσης Ανατολής και έχετε πλεόνασμα φτηνής πίστοσης. Αυτό κάνει το δανεισμό εύκολο για τις τράπεζες και τις κάνει να χάνουν το μέτρο με τη μόχλευση. Μόχλευση σημαίνει να δανείζεσαι χρήματα για να ενισχύσεις τα κέρδη μιας δουλειάς, μιας συμφωνίας. Να πώς δουλεύει. Σε μια παραδοσιακή κανονική συμφωνία, κάποιος για $10.000 αγοράζει ένα κουτί για $10.000. Μετά το πουλάει σε κάποιον άλλο για $11.000. Το κέρδος είναι $1.000, μια συμφέρουσα δουλειά. Χρησιμοποιώντας τη μόχλευση, κάποιος με $10.000 θα πάει να δανειστεί $990.000 ακόμη. Έχει $1 εκατομμύριο στο χέρι. Τότε πάει και αγοράζει 100 κουτιά με το 1 εκατομμύριο και τα πουλάει σε κάποιον άλλον για $1.100.000. Μετά δίνει πίσω τις $990.000 συν $10.000 σε τόκο. Έτσι από το αρχικό κεφάλαιο των $10.000 βρίσκεται με κέρδος $90.000 σε αντίθεση με τον πρώτο που έβγαλε $1.000. Η μόχλευση μετατρέπει τις συμφέρουσες δουλειές σε εκπληκτικές δουλειές. Αυτός είναι ένας βασικός τρόπος με τον οποίο οι τράπεζες βγάζουν χρήματα. Έτσι η Wall Street παίρνει τόνους πίστοσης, κάνει εκπληκτικές συμφωνίες, γίνεται τρομερά πλούσια και μετά τα δίνει πίσω. Οι επενδυτές το βλέπουν και θέλουν και αυτοί ένα κομμάτι της δράσης. Αυτό δίνει στη Wall Street μια ιδέα. Το τραπεζικό σύστημα συνδέει τους επενδυτές με τους ιδιοκτήτες σπιτιών μέσω υποθηκών. Να πώς δουλεύει. Μια οικογένεια θέλει ένα σπίτι. Έτσι κάνουν οικονομίες για την προκαταβολή και επικοινωνούν με το μεσίτη. Ο μεσίτης συνδέει την οικογένεια με ένα δανειστή που τους δίνει μια υποθήκη. Ο μεσίτης βγάζει μια καλή προμήθεια. Η οικογένεια αγοράζει το σπίτι και γίνονται οι ιδιοκτήτες ακινήτου. Αυτό είναι υπέροχο αφού οι τιμές των ακινήτων δεν πέφτουν ποτέ. Τα πάντα λειτουργούν ρολόι. Μια μέρα ο δανειστής δέχεται τηλεφώνημα από ένα τραπεζίτη επενδύσεων που ενδιαφέρεται να αγοράσει την υποθήκη. Ο δανειστής την πουλάει σε αυτόν για ένα καλό ποσοστό. Τότε ο τραπεζίτης δανείζεται $1.000.000, αγοράζει χιλιάδες υποθήκες και τις βάζει σε ένα ωραίο μικρό κουτί. Αυτό σημαίνει ότι κάθε μήνα παίρνει τις δόσεις από τους ιδιοκτήτες σπιτιών όλων των υποθηκών που έχει στο κουτί. Τότε βάζει τους λογιστικούς του μάγους να κάνουν τα δικά τους μαγικά. Ουσιαστικά είναι να το κόψουν σε 3 κομμάτια. Το ασφαλές, το απλώς εντάξει και το επικίνδυνο. Πακετάρουν και τα 3 κομμάτια ξανά στο κουτί και το ονομάζουν τιτλοποιημένες απαιτήσεις ή CDO. Το CDO λειτουργεί όπως τα συγκοινωνούντα δοχεία.
Καθώς μπαίνουν τα χρήματα, γεμίζουν το πρώτο δοχείο, στη συνέχεια το μεσαίο και ό,τι απομείνει πάει στο τελευταίο δοχείο. Τα χρήματα προέρχονται από ιδιοκτήτες σπιτιών που πληρώνουν την υποθήκη τους. Αν κάποιοι ιδιοκτήτες δεν πληρώσουν, θα έρθουν λιγότερα χρήματα και έτσι το τελευταίο δοχείο μπορεί να μην γεμίσει. Αυτό κάνει το τελευταίο δοχείο πιο επικίνδυνο και το πρώτο δοχείο πιο ασφαλές. Η αύξηση του κινδύνου έχει ως αποτέλεσμα το επιτόκιο για το τελευταίο δοχείο και πιο επικίνδυνο να φτάσει το 10%, ενώ το πρώτο και πιο ασφαλές να είναι μόνο 4%. Για να γίνει το πρώτο δοχείο ακόμη πιο ασφαλές, οι τραπεζίτες το ασφαλίζουν εναντί ενός μικρού αντιτίμου που λέγεται ασφάλιστρο κινδύνου. Οι τράπεζες κάνουν όλη αυτή τη δουλειά ώστε οι οίκοι αξιολόγησης να σφραγίσουν το πρώτο δοχείο σαν μια ασφαλή επένδυση με βαθμό 3α, την πιο υψηλή και ασφαλή βαθμολογία. Το μεσαίο δοχείο βαθμολογείται με 3β, δηλαδή αρκετά καλά. Εξαιτίας της βαθμολογίας 3α, οι τραπεζίτες μπορούν να πουλήσουν το ασφαλές κομμάτι στους επενδυτές που θέλουν να αγοράσουν μόνο ασφαλείς επενδύσεις. Μετά πουλάνε το εντάξει κομμάτι σε άλλους τραπεζίτες και τέλος το επικίνδυνο κομμάτι σε κεφάλαια αντιστάθμισης κινδύνου, δηλαδή hedge funds, και σε άλλους ρυψοκίνδυνους επενδυτές. Ο τραπεζίτης επενδύσεων κερδίζει εκατομμύρια. Μετά ξεπληρώνει τα δάνειά του. Και επιτέλους οι επενδυτές βρήκαν μια καλή επένδυση για τα χρήματά τους. Πολύ καλύτερη από το 1% της Fed. Είναι τόσο ευχαριστημένοι που θέλουν κι άλλες φέτες τιτλοποιημένων απαιτήσεων. Έτσι ο τραπεζίτης τηλεφωνεί στο δανειστή ζητώντας περισσότερες υποθήκες. Ο δανειστής τηλεφωνεί στο μεσίτη για περισσότερους ιδιοκτήτες σπιτιών. Αλλά ο μεσίτης δεν μπορεί να βρει άλλους. Όσοι έχουν τα ποσοστά για να πάρουν υποθήκη έχουν ήδη πάρει. Και τότε έχουν μια ιδέα. Όταν οι ιδιοκτήτες σπιτιών δεν πληρώνουν τις υποθήκες, ο δανειστής παίρνει το σπίτι και η αξία των ακινήτων πάντα αυξάνεται. Έτσι, αφού μπορούν να καλυφθούν ακόμη και αν δεν πληρωθούν οι υποθήκες, αρχίζουν και προσθέτουν κι άλλο ρίσκο σε αυτές. Δεν ζητούν προκαταβολές, ούτε απόδειξη εισοδήματος, καθόλου έγγραφα. Αυτό ήταν ακριβώς αυτό που έκαναν. Έτσι, αντί να δανείζουν σε υπεύθυνους ιδιοκτήτες ακινήτων αξιόπιστες υποθήκες, αρχίζουν και δανείζουν σε αυτούς που είναι λιγότερο υπεύθυνοι με υποθήκες υψηλού ρίσκου. Αυτό είναι το σημείο καμπής. Έτσι, σύμφωνα με τον κλασικό μηχανισμό, ο μεσίτης συνδέει την οικογένεια με το δανειστή και την υποθήκη και παίρνει την προμήθειά του. Η οικογένεια αγοράζει ένα μεγάλο σπίτι. Ο δανειστής πουλάει την υποθήκη στον τραπεζίτη επενδύσεων. Αυτός με τη σειρά του τη μετατρέπει σε CDO και πουλάει φέτες της σε θεσμικούς επενδυτές και σε άλλους. Αυτό λειτουργεί πολύ καλά για όλους. Τους κάνει όλους πλούσιους. Κανείς δεν ανησυχούσε γιατί όσο πιο γρήγορα πουλούσαν την υποθήκη στον επόμενο τύπο ήταν δικό του πρόβλημα. Αν οι ιδιοκτήτες σπιτιών δεν πλήρωναν την υποθήκη τους, δεν τους ένοιαζε. Πουλάγαν το ρίσκο στον επόμενο τύπο και έτσι έβγαζαν εκατομμύρια. Όλοι έπαιζαν πάρ' τον παπά με μια ορολογιακή βόμβα. Όπως ήταν αναμενόμενο, αυτοί οι ιδιοκτήτες άρχισαν να μην πληρώνουν την υποθήκη τους, η οποία ανήκε πια στον τραπεζίτη. Αυτό σήμαινε ότι τους έκανε κατάσχεση και η μηνιαία δόση μετατρεπόταν σε σπίτι. Κανένα πρόβλημα. Το έβγαζε προς πώληση. Αλλά όλο και περισσότερες μηνιαίες δόσεις γινόντουσαν σπίτια. Τώρα πια υπάρχουν τόσο πολλά σπίτια για πώληση στην αγορά, δημιουργώντας περισσότερη προσφορά από τη ζήτηση που οι τιμές δεν ανεβαίνουν πια. Για την ακρίβεια, πέφτουν. Αυτό δημιουργεί ένα ενδιαφέρον πρόβλημα για τους ιδιοκτήτες ακινήτων που ακόμη πληρώνουν την υποθήκη τους. Καθώς όλα τα σπίτια στη γειτονιά τους βγαίνουν προς πώληση, η αξία του δικού τους αρχίζει και πέφτει. Και αρχίζουν και αναρωτιούνται γιατί να πληρώνουν την υποθήκη των $300.000 όταν το σπίτι τους αξίζει τώρα 90. Αποφασίζουν ότι δεν έχει νόημα να συνεχίσουν να πληρώνουν και έτσι το εγκαταλείπουν. Έτσι όμως οι δείκτες χρεοκοπίας σε όλη τη χώρα εκτοξεύονται και οι τιμές βουλιάζουν. Τώρα ο τραπεζίτης ουσιαστικά κρατάει ένα κουτί γεμάτο με σπίτια που δεν αξίζουν τίποτα. Έτσι τηλεφωνεί στους φίλους του τους επενδυτές να τους πουλήσει το κουτί CDO. Αλλά οι επενδυτές δεν είναι χαζοί και λένε όχι, ευχαριστώ. Βλέπει ότι η ροή του χρήματος δεν είναι ούτε σταγόνες πια. Ο τραπεζίτης προσπαθεί να το πουλήσει σε όλους, αλλά κανείς δεν θέλει να αγοράσει τη βόμβα του. Έχει πανικοβληθεί γιατί έχει δανειστεί δισεκατομμύρια για να αγοράσει αυτή τη βόμβα και δεν μπορεί να τα δώσει πίσω. Ό,τι και να κάνει δεν μπορεί να την ξεφορτωθεί.
Αλλά δεν είναι ο μόνος. Οι επενδυτές έχουν αγοράσει χιλιάδες από αυτές τις βόμβες. Ο δανειστής τηλεφωνεί και προσπαθεί να πουλήσει τις υποθήκες του, αλλά ο τραπεζίτης δεν αγοράζει και ο μεσίτης χάνει τη δουλειά του. Ολόκληρο το οικονομικό σύστημα είναι παγωμένο και τα πράγματα σκοτεινιάζουν. Όλοι αρχίζουν να χρεοκοπούν. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Οι επενδυτές τηλεφωνούν στον ιδιοκτήτη του σπιτιού και του λένε ότι οι επενδύσεις του δεν αξίζουν τίποτα. Και έτσι βλέπετε πως η κρίση κλείνει τον κύκλο. Καλώς ήρθατε στην πιστωτική κρίση.